μια μέρα, εκεί που περπατούσε και έπαιζε μουσική, ακούει ένα αγόρι να κλαίει. Ψακουλευτά έφτασε στην πόρτα του σπιτιού. Ψακουλευτά έφτασε στο δωμάτιο του παιδιού. Ψακουλευτά έφτασε στο παιδί. Έκλαιγε. Ήτανε άρρωστο. Κάθισε δίπλα του και άρχισε να του λέει ιστορίες. Του είπε τις αστείες ιστορίες της ζούγκλας. Να, για παράδειγμα, πώς ο βάτραχος ξεγελούσε την τίγρη. Ή πώς η μαϊμού έκλεβε τα φτερά του παγωνιού. Και εκείνο γελούσε, ξέχασε την αρρώστια του και του έπαιζε και μουσική. Του έκανε τη φωνή του βάτραχου ή τη φωνή της τίγρης, λες και ήτανε κοντά. Όταν έφτασε η μητέρα, είδε το παιδί της καλά και σκασμένο στα γέλια. Βγήκε έξω και το είπε σε όλους τους χωριανούς. Δεν το μάθαν. Οι χωριανοί μόνο, το μάθαν και τα γύρω χωριά. Και έρχονταν και τον προσκαλούσαν να πάει στο σπίτι τους. Και αυτός πήγαινε και μαζευόντουσαν ολόγυρα και έλεγε ιστορίες. Και όλοι χαιρόντουσαν. Και όταν τέλειωνε, άρχιζαν οι άλλοι να λένε «Ξέρεις εγώ αυτό» ή «Ξέρεις εγώ εκείνο». Και λέγαν δικές τους ιστορίες. Ο ναυτικός, θαλασσινές ιστορίες. Ο τεχνίτης για τις ιστορίες της δουλειάς του. Το νεαρό αγόρι άκουγε με πολύ χαρά. Και όση ώρα άκουγε τους ανθρώπους, σχημάτισε εικόνες. Και όταν η εικόνα για τη ζωή των ανθρώπων γινόταν συγκεκριμένη, έλεγε «Βλέπω πολύ καλά τι θέλετε να πείτε». Έπαιρνε τις ιστορίες και τις έλεγε σε άλλους ανθρώπους. Μέσα στο στόμα του μεταμορφώνονταν όπως στα χέρια ενός καλού τεχνίτη ένας ακατέργαστος κρίσταλλος σε διαμάντι. Αυτός ήταν ο πρώτος παραμυθάς του κόσμου. Όπως το ποτάμι τροφοδοτείται από πολλούς παραποτάμους, αυτός τράφηκε από τις ιστορίες των ανθρώπων. Τα χρόνια πέρασαν, κανείς δεν τον θυμάται. Τα παραμύθια όμως διέσχισαν τη γη, από στόμα σε στόμα, διέσχισαν τις θάλασσες, διέσχισαν τον χρόνο, έφτασαν μέχρι τώρα, αυτή τη στιγμή που το ακούμε, με μόνους σταθμούς όλο αυτό το καιρό, τις ψυχές των ανθρώπων και μόνο όχημα τον λόγο των ανθρώπων που άλλες φορές τα ξύλωνε, άλλες φορές τα συμπλήρωνε και αυτό το υφάδι μια πλεκόταν, μια ξυλωνόταν, μια συμπληρωνόταν μέχρι να φτάσει εδώ αυτή τη στιγμή και να συνεχίσει από εδώ και πέρα να ζήσει. Λένε ότι ο Μέγα Αλέξανδρος είχε μία αδελφή, Γοργόνα. Λένε ότι είχε κι άλλες αδελφάδες, Μεράλη. Λένε ότι ήταν βασιλιάς τρανός. Κυρίευσε όλο τον κόσμο. Πήγε μέχρι εκεί που έβγαινε το αθάνατο νερό. Και γέννησε 2 λαΐνες με αθάνατο νερό. Για να το πιει, για να λουστεί, για να γίνει αθάνατο. Το νερό το έφερε στο σπίτι ένας αξιωματικός που του είχε γυνάτη. Γι' αυτό πήγε στις αδελφάδες του και τις είπε το μυστικό. Και τις ορμήνεψε να πιούν αυτές το νερό, να λουστούν αυτές με το νερό και να βάλουν μέσα στις λαΐνες άλλο νερό. Πήραν οι αδελφές το νερό, το ήπιανε, λουστήκανε και τα απόνερα, το ξέπλυμα το πέταξαν στον δρόμο. Εκείνη την ώρα, δίπλα σε ένα μπότσικα, περνούσε μία κότα και βράχηκαν. Ίσως γι' αυτό οι κότες κάθε χρόνο ξανανιώνουν. Και ο μπότσικας, ίσως γι' αυτό δεν ξεραίνεται, ακόμα και όταν το κρεμάσουν. Τέλος πάντων, αφού ήπιαν το νερό οι αδελφάδες, ένιωσαν περίεργα, κάτι να κινείται. Ένιωσαν ανάγλατρες. Είχαν σηκωθεί από τη γη. Είχαν γίνει αερικά, νεράιδες. Κάθε χρόνο πηγαίνανε στα χωριά και παίρνανε κοπέλες, σημαδεμένες, καμιά κουτσί, καμιά τουφλή, και κάνανε μεγάλα φουσάτα και κατοικούσαν μέσα στα λαγκάδια και μέσα στους τράχους. Και αν πήγαινε κανένας από εκεί, αλλήμον. Ορμούσαν πάνω του, όχι οι αδελφάδες του, που ήταν οι κανονικές νεράιδες, οι άλλες, οι σημειωμένες.
Του τραβούσαν τα μαλλιά, του τραβούσανε τα ρούχα, τον τσιμπούσανε, τον χτυπούσανε. Μα του κόβε και φώναζε «Ζει ο βασιλιάς Αλέξανδρος! Ζει και βασιλεύει, να σου καταφτάναν οι αδελφάδες σου και τον γλιτώναν». Πάλι αν ήταν κανένας αλαφροίσιωτος, κατάφερνε να δει ποιος τους χτυπούσε. Αν όμως δεν ήξερα που έτρωγε το ξύλο. Κάθε χρόνο, μερικές φορές και πιο πολλές φορές, παίρνανε και βοσκοπούλες, τις κάνανε αόρατες. Πήγαιναν οι συγγενείς τους, φωνάζαν. Αυτές τους βλέπανε, εκείνοι όμως δεν ακούνε. Και τελικά, όταν οι νεράιδες δεν τις ήθελαν πια γαρούλες, τις απέλυαν. Και αυτές γυρίζανε στα σπίτια τους και λέγαν ό,τι είδαν και δεν είδαν. Όπως έλεγαν ότι το νερό και το ψωμί που φάγανε στις νεράιδες ήταν μαύρο και πικρό. Αυτός είναι ένας θρύλος από την περιοχή των Καλαμπρίτσων. Ωραίος Tu veux aller sur la terre? Α, θέλεις να πας στη γη? Alors laisse-moi t'avertir. Περίμενε να δεις. Si tu vas sur la terre, Αν πας στη γη, il va t'arriver malheur. θα σου συμβούν χειρότερες συμφορές. Sur la terre habite l'homme et l'homme est un chasseur. Στη γη κατοικεί ο άνθρωπος και ο άνθρωπος είναι κυνηγός. Il s'appelle Wanto. Λέγεται one, two. 1, 2, 3, 4. Dieu s'éloigne dans le ciel Απομακρύνεται, φεύγει ο Θεός. et dès que Dieu est parti, l'oiseau se dit waouh, moi je suis courageux, Εγώ είμαι θαραλέο. je vais aller sur la terre, Χάω στη γη. je vais désobéir. Ανυπακούεις. Et l'oiseau s'est envolé, il s'est envolé. Il a volé, volé, volé. L'oiseau s'envole, vole, vole, vole. Il a volé, il a volé, il a volé. Et l'oiseau s'envole, vole, vole. Il a traversé les nuages, il a traversé les étoiles. Et il est arrivé, poc, sur la terre. Έφτασε στη γη. Mais dès qu'il a posé la patte sur le sol, Από τη στιγμή που έβαλε το πόδι του στη γη, un piège l'a attrapé. μια παγίδα το άρπαξε. Le piège du chasseur. Η παγίδα του κυνηγού. L'oiseau s'est mis à pleurer. Άρχισε να κλαίει το πουλί. J'arrive sur la terre Έφτασα στη γη et le malheur commence. και οι δυστυχίες μου ξεκινούν. J'aurais dû écouter le Dieu du Έπρεπε να ciel. ακούσω το Θεό. Et ce matin-là, le chasseur Εκείνο το πρωί ο κυνηγός marche dans la forêt, περπατά στο δάσος, il regarde. Tout d'un coup, il aperçoit un petit animal βλέπει ένα μικρό ζώο pris dans un piège. μέσα σε μία παγίδα. Bah, qui es-tu? Τι είναι αυτό? Moi, je suis l'oiseau et je viens du ciel. Εγώ είμαι πουλί και έρχομαι από τον ουρανό. Et Dieu m'a dit que si je venais sur la terre, il arriverait malheur. Και ο Θεός μου είπε ότι αν έρθω εδώ θα δυστυχήσω. Oui, il va t'arriver malheur. Θα σου έρθει δυστυχία, κι άλλη μεγαλύτερη. Je vais te prendre, Θα σε πάρω, je vais te plumer, θα σε ξεπουπουλιάσω, je vais te vider, θα σου βγάλω τα έντερα, je vais te faire cuire θα σε ψήσω et je vais te manger. και θα σε φάω. Wanto a pris l'oiseau, il est rentré chez lui. Γυρίζει ο Αντού στο σπίτι του. Il a appelé sa femme. Femme, regarde ce que je rapporte ce matin. Γυναίκα, δες τι σου φέρα. Qu'est-ce que c'est? C'est un oiseau, il vient du ciel. Είναι ένα πουλί, από τον ουρανό έρχεται. Je vais le plumer, je vais le vider, je vais le faire cuire et je vais le manger. Pas moi. Εγώ δεν θα το φάω. Wanto a pris l'oiseau Πήρε το πουλί ο Αντού, et il a arraché une première plume. που πουλιασε ένα, Une plume. δύο φτερά. Une plume. Et l'oiseau a chanté. Το πουλί τραγουδούσε. Wanto, Wanto, ne me plume pas. Μην Wanto, μου Wanto, πουλιάζεις. ne me plume pas. Il va t'arriver malheur. Il va t'arriver malheur. Αν με ξεπουπουλιάσεις θα δυστυχήσεις εσύ.
Wanto n'a pas écouté l'oiseau. Πατέρα, θα μεταμορφωθώ σε άλογο. Θα έχω ωραία χαλινάρια και ωραία σέλα. Θα με πας αύριο το πρωί στο παζάρι. Θα με δει ο μάγος και θα θέλει να με αγοράσει. Να με πουλήσεις ακριβά. Πρόσεξε όμως, μη πουλήσεις τα χαλινάρια και τη σέλα, γιατί θα είμαι εγώ. Εντάξει. Εντάξει. Την άλλη μέρα το πρωί παίρνει το άλογο και πάει στο παζάρι. Μόλις το βλέπει ο μάγος, ενθουσιάστηκε. Το θέλω αυτό το άλογο. Πόσο το πουλάς? Αυτό είναι ακριβό άλογο. Δεν με ενδιαφέρει, όσο κάνει, το παίρνω. Και το παίρνει από τα χαλινάρια μαζί του. Άρχοντα μη τα χαλινάρια. Τι λες καλέ, εγώ για αυτά τα πήρα. Φοβήθηκε ο πατέρας, δεν είπε κουβέντα. Παίρνει ο μάγος το άλογο και το πάει στο παλάτι. Το δένει στην πέτρα και κατεβαίνει κάτω. Λύσε με, μ' ακούς, λύσε με. Περνούν οι κυνηγοί, το ακούνε, τρέχουνε, λύνουν το άλογο. Αρχίζει το άλογο και τρέχει. Ακούει τη φασαρία ο μάγος, βγαίνει επάνω και βλέπει το άλογο να τρέχει. Από πίσω του τρέχει και αυτός. Μόλις βλέπει το άλογο να το πλησιάσει ο μάγος, γίνεται κατευθείαν πουλί. Μόλις βλέπει ο μάγος να γίνεται πουλί, γίνεται αλεπτός και αρχίζει και ορμάει. Ευτυχώς το πουλί φτάνει έξω από το παράθυρο της Βασιλοπούλας. Χτυπάει, ανοίγει, μπαίνει μέσα, κλείνει η Βασιλοπούλα το παράθυρο και το βάζει σε ένα ωραίο κλουβί. Και αρχίζει το πουλί και κελαϊδάει. Και της αρέσει της Βασιλοπούλας. Γιατί κελαϊδάει ωραία. Αλλά κάτι συμβαίνει, κάτι την ανησυχεί τη Βασιλοπούλα. Ξέρετε τι συμβαίνει? Κάθε βράδυ οι υπηρέτριες της πάνε ένα δίσκο με φαγητό. Αυτή δεν το τρώει όλο. Αλλά το πρωί όταν σηκώνεται, ξέρετε τι γίνεται? Τι μπορεί να γίνεται? Είναι άδειος ο δίσκος. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα, θα κρυφτώ να δω. Κρύβεται πίσω από μία κουρτίνα, τρώει το μισό φαγητό, το έχει αφήσει και κοιτάζει τώρα. Και ξαφνικά τι βλέπει? Τι βλέπει? Το πουλί. Το πουλί. Αρχίζει σιγά σιγά να ρίχνει τα φτερά του και να μεταμορφώνεται σε ένα ωραίο γλυκάρι. Μη φοβάσαι, Βασιλοπούλα μου. Μη φοβάσαι, πρίγκιπισσα. Δεν θα σου κάνω κακό. Με κυνηγάει ένας τρομερός μάγος να με σκοτώσει. Μη με διώξεις. Κρύψε με εδώ μέσα. Τον λυπήθηκε. Η πριγκίπισσα τον κράτησε. Έλα όμως που ο μάγος είδε που μπήκε το πουλί μέσα. Και ξέρετε τι έκανε? Πιο πονηρός ήταν. Πήγε, έκτισε ένα σπίτι μεγάλο και όμορφο σαν παλάτι, ακριβώς απέναντι από το παλάτι. Έτσι έγινε γείτονας με τον βασιλιά και αρχίσανε να έχουν φιλίες. Καλούσε ο ένας τον άλλο στο σπίτι του, κάνανε τραπέζια, κάνανε δώρα. Έτσι μια μέρα λέει ο βασιλιάς στη Βασιλοπούλα: ντύσου στολή σου και το βράδυ έχουμε καλεσμένο το γείτονα. Unë jam më i fort, thoshtë Ariu, qose ti je më i fort, atëherë tregoj. Εγώ είμαι δυνατή αρκούδα. Όχι, εγώ είμαι δυνατή. Αν είσαι δυνατός δερβίση, απέδειξέ το. Unë mund të bëj thërime, si ky buri. Dhe u të merrte një burr, por në dorë mbante copën e djathtit që kishte thënë Ariu. E shtrëngoi fort, derisa u bë klubu. Μπορώ να σε λιώσω αρκούδα σαν κι αυτήν εδώ την πέτρα. Σκύβει να πάρει την πέτρα ο δερβίσης, βγάζει γρήγορα το τυρί από την τσέπη και τον ίδιο αρκούδα, τα σφίγγει, άρχισε να τρέχει νερό. Θαύμασε. Μπορείς να το κάνεις εσύ αρκούδα? Ariu përpoj Ariu, po sado e shtru, nuk arrit ta vute plu si dervishi. Në rregull tha, meqense kështu që kam punët, më mirë të jemi shok. Dervishi pranoi dhe që të dy janë nisur rrugë së bashku. Παίρνει την αρκούδα με τα πέτρα, σφίγγει, τίποτα. Βρε δερβίση, αν είναι έτσι δεν γινόμαστε καλύτερα φίλοι. Πάτε τέτοια ώρα
κυρία Αγριοσκατούλα και κυρία Πακισκάτας. Α, πάμε στο σπίτι του πλούσιου άντρα. Ξέρεις, έχει στο σαλόνι του ένα παύλο με καρύδια και εγώ αγαπώ πάρα πολύ τα καρύδια. Να έρθω κι εγώ μαζί σας. Εκεί δεν έρχεσαι. Μπροστά η Αγριοσκατούλα. Από πίσω το αυγό. Και από πίσω η Μέλισσα. Και να στον δρόμο συναντάνε τον κύριο Σουβλή. Με αυτό που σουβλίζουμε τα αρνάκια το Πάσχα. Ω, πάτε κυρία Αγριοσκατούλα, κύριο αυγό της Κότας, κυρία Μέλισσα. Α, πάμε στο σπίτι του πλούσιου άντρα που έχει στο σαλόνι του ένα όλο με καρύδια και με αρέσουν πάρα πολύ τα καρύδια. Να έρθω και εγώ μαζί σας. Έτσι δεν έρχεσαι. Μπροστά λοιπόν. Από πίσω. Από πίσω. Και από πίσω ο κύριος Σουβλής. Σε λίγο στον δρόμο του συναντούν ένα γαϊδαρό. Ο γαϊδαρός πώς κάνει? Πού πάμε κυρία Αγριοσκατούλα, ναι μια ώρα. Πάμε στο σπίτι του πλούσιου που έχει καρύδια και μ' αρέσουν. Να έρθω κι εγώ μαζί σας. Και δεν έρχεσαι. Λοιπόν μπροστά. Από πίσω. Από πίσω. Από πίσω. Και από πίσω. Σε λίγο φτάσανε στο σπίτι του πλούσιου άντρα. Αυτός κοιμότανε μαζί με τη γυναίκα του στον δεύτερο όροφο. Η Αγριοσκατούλα ήταν ο αρχηγός της παρέας.